Καλή χρονιά να έχουμε, με υγεία πάνω απ' όλα και να έχουμε περισσότερες επιτυχίες τα επόμενα χρόνια. Η σημερινή Γενική Συνέλευση είναι εκλογοαπολογιστική. Αυτό σημαίνει ότι ήρθαμε εδώ σήμερα για να κάνουμε τον απολογισμό της τριετίας που πέρασε, αλλά και να δούμε και να πούμε τι σχεδιάζουμε για το μέλλον και τι έχουμε να αντιμετωπίσουμε και πώς θα το αντιμετωπίσουμε αυτό. Πριν να ξεκινήσω λίγο να αναφέρω το τι έχει κάνει ο Δρομέας, ο οποίος και ως παράταξη και ως μέλος της κοινής προεδρίας που είχαμε αυτά τα 3 χρόνια με την ενότητα του συνδικάτου, θα ήθελα λίγο να απαντήσω στον συνάδελφο Τζαρίδη για τα ψέματα και τις συκοφαντίες που συνεχώς αναφέρει παντού και στο Facebook και εδώ στη Γενική Συνέλευση. Δεν υπάρχει ούτε ένα μέλος της παράταξης του Δρομέα που να κατέβηκε από το τιμόνι για να βολευτεί. Δεν έχουμε αυτή τη δύναμη να το κάνουμε αυτό το πράγμα. Όσοι έχουν κατέβει από το τιμόνι, από την παράταξη του Δρομέα έχουν κατέβει για σοβαρούς λόγους υγείας. Βέβαια, ο δόκτωρ Τσαρίδης έχει διαφορετική άποψη. Διαφωνεί με τους γιατρούς νοσοκομείων και τους γιατρούς του ΑΣΤ. Είναι δικαίωμά του. Υπάρχουν συνάδελφοι που κάνανε κήρυξη ανοιχτής καρδιάς, με εγκεφαλικά, με εφράγματα και θα απολογηθούν στον Τσαρίδη και στον κάθε Τσαρίδη γιατί κατέβηκαν από το τιμόνι. Είναι τραγικό. Εκπρόσωπος εργαζομένου να μιλάει για άλλους εργαζόμενους έτσι. Μία ακόμα απάντηση που θέλω να του δώσω, καθώς ανέφερε ότι καταπληκτούν τα ταμεία, τη διαχείριση του ταμείου του συνδικάτου, γιατί μέσα σε αυτό υπάρχουν έξοδα τα οποία θα έπρεπε να τα αναλάβει ο εργοδότης μας. Όπως παράδειγμα οι ζελατίνες, οι τέντες και όλα τα υπόλοιπα. Να υπενθυμίσω λοιπόν στον Νικήτα και να ενημερώσω όλους εσάς ότι πριν από λίγο καιρό ήρθε πρόταση στο Διοικητικό Συμβούλιο του Συνδικάτου από τον Στέλιο του Τζαμπάζη να τοποθετηθούν ζελατίνες καινούριες, να αντικατασταθούν ζελατίνες, όχι, στην Κηφισιά και τέντα. Όχι, λέω ψέματα. Ωραία. Ήτανε πρόταση του Στέλιου. Εγκρίθηκε από το Διοικητικό Συμβούλιο και από τη δάση συγκεκριμένη πρόταση. Δηλαδή για τις δικές τους ζελατίνες, ρε Στέλιο, στην Κηφισιά ψηφίζετε ναι, αλλά για όλους τους υπολείπους λέτε όχι. Νικήτα, όχι, δεν τα λέω καλά. Αυτοί είστε. Λοιπόν, να υπενθυμίσω λοιπόν, όλοι ψέματα λέμε, μόνο εσύ λες αλήθεια. Να υπενθυμίσω λοιπόν ότι σε αυτό το χρονικό διάστημα των 3 ετών έχουμε κάνει μια εξυγίανση στα ταμεία πάρα πολύ σημαντική. Σαφώς υπάρχει περιθώριο βελτίωση. Όσον αφορά τα έξοδα του εργοδότη, έχουμε αναγκάσει τον εργοδότη πλέον να καλύπτει ένα μεγάλο μέρος των εξόδων που υποχρεώνει να κάνει για τους εργαζόμενους, παρά τις όποιες δυσκολίες υπάρχουν λόγω του ότι είμαστε στο δημόσιο και πρέπει όλα να γίνονται μέσω διαγωνισμών κτλ. Και αυτό το έχουμε κάνει με πολύ αγώνα. Υπάρχουν κάποιες έκτακτες ανάγκες όμως που πρέπει να ικανοποιηθούν. Και όπως είναι για παράδειγμα οι ζελατίνες, όπως είναι οι τέντες. Ο εργοδότης μας παρέχει τα καπί, τα κύμπο ή τα κτίρια, όπου υπάρχει κάτι το οποίο είναι πτυσμένο. Οι εξωτερικοί χώροι θέλουν ειδική άδεια. Ό,τι έχει κατασκευαστεί από το σωματείο, από τις παλιότερες διοικήσεις του σωματείου, ζελατίνες, τέντες κτλ. Για να εξυπηρετήσει τις ανάγκες των εργαζομένων, τους καπνιστές, τους μη καπνιστές, δεν έχει σημασία να κάθονται έξω από τα καπί, έχει γίνει παρανόμος. Ο ΑΣΤ, σε ενημερώνω, πληρώνει πρόστιμα στους Δήμους για αυτό. Δεν το γνωρίζεις. Σε ενημερώνω λοιπόν. Και τι θα ζητήσουμε εμείς τώρα από τον εργοδότη για μια παράνομη κατασκευή που κάναμε να μας πληρώσει τις ζελατίνες στην παράνομη κατασκευή? Ποιος εργοδότης θα το δεχτεί αυτό? Προχωράω λίγο λοιπόν στον απολογισμό. Εμείς λοιπόν μετά από 3 χρόνια στην κοινή προεδρία με την ενότητα, δεν θα έρθουμε εδώ να σας πούμε λόγια. Το τι κάναμε στα λόγια, το τι κάναμε στις πράξεις θα σας πούμε.
Και επειδή ξεχνάμε πάρα πολύ εύκολα, έχουμε μείνει χρυσόψαροι πολλοί από εμάς, αυτή η τριετία που πέρασε ήταν πάρα πολύ δύσκολη. Αναλάβαμε την κοινή προεδρία με την ενότητα σε μια πολύ δύσκολη καμπή του συνδικάτου. Ο Δρομέας και στην προηγούμενη θητεία του στήριξε το συνδικάτο για να μην διαλυθούμε. Ήμασταν ένα βήμα πριν τη διάλυση. Πορευτήκαμε μαζί με την ενότητα για να μπορέσουμε να βγάλουμε αυτό το κάρο από τη λάσπη. Είχαμε φτάσει, μην ξεχνάτε, ή να σας υπενθυμίσω αν θέλετε, ή να ενημερώσω τους νεότερους, σε σημείο τραγικό με τη διοίκηση Σκόδρα. Δεν υπήρχαν τα ρεπό, δεν υπήρχαν κυκλώματα ρεπό. Είχε καταργήσει το επίδομα ανθυγιεινής εργασίας. Και όχι μόνο. Καταφέραμε λοιπόν να επαναφέρουμε την εργασιακή ειρήνη. Καταφέραμε να επαναφέρουμε τα 118 ρεπό και το επίδομα ανθυγιεινής εργασίας. Υπογράψαμε 2 συλλογικές συμβάσεις μέσα σε 3 χρόνια, που από το 17 που μπήκαμε στο νέο μισθολόγιο δεν υπήρχε συλλογική σύμβαση υπογεγραμμένη και εγκεκριμένη από τα Υπουργεία. Η μία καλύτερη από την άλλη, και το είχαμε πει εδώ σαν Δρομέας και είχα δεσμευτεί προσωπικά εδώ, ότι η αρχική θα είναι η βάση και πάνω σε αυτή θα χτίσουμε και κάθε νέα συλλογική σύμβαση που θα κάνουμε θα είναι καλύτερη. Και το ίδιο πιστεύω και σας το λέω από τώρα, θα είναι και η επόμενη, καλύτερη από αυτή που ήδη έχουμε, με περισσότερες απολαβές. Συμμαζέψαμε τα ταμεία του συνδικάτου και τα συμμαζέψαμε περικόπτοντας περιττά έξοδα, περιττές δαπάνες και από τους ίδιους τους συμβούλους που υπήρχαν κάποτε. Αναγκάσαμε τον οργανισμό, όπως προείπα, να αναλάβει τα καθήκοντά του, τις υποχρεώσεις του σε πολύ μεγάλο βαθμό, σαφώς υπάρχει περιθώριο βελτίωσης και σε αυτό. Συμμαζέψαμε το Ταμείο Αρρωγής σε μια πολύ δύσκολη καμπή στο Ταμείο τότε που σταματήσαν οι παρακρατήσεις, και πέρα από το προσωπικό έργο του Ζάχου, του Θανάση, όλες οι παρατάξεις, οι εκλεγμένες παρατάξεις και προς τιμήν τους, στηρίξαμε το Ταμείο με το να ενημερώνουν τους συναδέλφους που πρέπει να συνεχίσουν να δίνουν τα ποσά που χρωστάνε, τις δόσεις των δανείων που πήρανε όταν είχαν σταματήσει να τα δίνει περισσότεροι. Και έφτασε σήμερα αυτό το Ταμείο, εκεί που ήταν ένα βήμα πριν τον κρεμό, πριν την καταστροφή, να εκπληρώνει πλέον και τους 2 σκοπούς για τους οποίους δημιουργήθηκε. Και να δίνει τα δάνεια, τα άτοκα δάνεια στους συναδέλφους που έχουν ανάγκη, το οποίο έχει σταματήσει προσωρινά για ένα μικρό χρονικό διάστημα, αλλά και να αποπληρώνει το ποσό που δικαιούται ο καθένας που βγαίνει σύνταξη με μία δόση, Νίκο. Με τη μία. Όσοι βγήκαν σύνταξη 31 Δεκεμβρίου, μέχρι 31 Δεκεμβρίου, σήμερα πληρώθηκαν τα χρήματα που δικαιούνταν σε μία δόση. Αλλάξαμε τον τρόπο λειτουργίας της διοίκησης του συνδικάτου. Σε συνεργασία με τις άλλες παρατάξεις, για όλα τα σοβαρά θέματα που έπρεπε να αποφασίσει το συνδικάτο, δημιουργήσαμε διαπαραταξιακές επιτροπές. Μία από αυτή μάλιστα ήταν για το ακίνητο που έχουμε στην οδό Ταντάλου, το λεγόμενο εντευτήριο. Σε παρένθεση το βάζουμε εντευτήριο για να το καταλάβουν οι περισσότεροι, το οποίο κάθε χρόνο είχε ένα κόστος για το συνδικάτο 6.500 περίπου ευρώ, έμφυα και όλα τα σχετικά, κοινόχρηστα κτλ. Κανένα έσοδο, επί 15-20 από το 2014, και καταφέραμε εμείς σε αυτό το Προεδρείο να το αξιοποιήσουμε, να το νοικιάσουμε, και από αυτό το μήνα και έπειτα 1.300 ευρώ το μήνα θα μπαίνουν στα έσοδα του συνδικάτου, θα προσθεθούν στα έσοδα του συνδικάτου μας. Επίσης, με τις επαφές, τις συνεχείς επαφές που κάναμε με το Υπουργείο Μεταφορών, τους δείξαμε με κάθε τρόπο ότι ένας δημόσιος φορέας παροχής συγκοινωνιακού έργου είναι απαραίτητος για την ύπαρξη της ίδιας της αστικής συγκοινωνίας στην πόλη μας. Και αυτό μόνο ο ΑΣ μπορεί να το παρέχει, μόνο ο ΑΣ μπορεί να παρέχει ασφαλείς, συνεχείς και ποιοτικές παροχές μετακίνησης των πολιτών στην πόλη μας. Αυτές οι κινήσεις που κάναμε και οι επαφές που κάναμε με το Σωματείο είχαν ως αποτέλεσμα και την πρόσληψη, όπως ανέφερε και ο Πρόεδρος, των 190 συναδέλφων μας,
οι οποίοι ενδεχομένως στο μέλλον να γίνουν ακόμη περισσότεροι, και να προκηρυχθεί η δημιουργία ενός νέου δημοσίου φορέα, του νέου ΟΑΣΤ. Γιατί μέχρι τότε ήταν υποσχέσεις του τι θα κάνουν, αν θα τα δώσουν εξ ολοκλήρου σε ιδιώτες ή όχι. Τι έχουμε να αντιμετωπίσουμε την επόμενη τριετία? Καταρχάς, πολύ κοντά, πολύ σύντομα πρέπει να δούμε τη νέα συλλογική σύμβαση. Ήδη έχει γίνει μια προεργασία γι' αυτό, σαφώς με μεγαλύτερες και καλύτερες παροχές και αποδοχές για όλους μας. Πρέπει να διασφαλίσουμε επίσης, στην περίπτωση του νέου φορέα, έχουμε το νέο φορέα μπροστά μας, τη δημιουργία του νέου φορέα. Πρέπει να διασφαλίσουμε την ασφαλή μεταφορά όλου του προσωπικού με τα κεκτημένα δικαιώματα που έχουμε. Πρέπει να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί εκεί και όχι απλά να φέρουμε άποψη, αλλά να έχουμε λόγο στο τι θα γίνει. Και σαφώς τη μεταφορά όχι μόνο του μόνιμου προσωπικού, αλλά και των 190 συναδέλφων μας, οι οποίοι ευελπιστούμε με τον νόμο που θα γίνει να μοριοδοτηθούν έτσι ώστε να γίνουν και αορίστου χρόνου με το καλό. Ευκαιρία είναι στο νόμο που θα γίνει για το νέο φορέα και γίνονται προεργασίες και έχουν γίνει προεργασίες και για αυτό, να περάσει μέσα και το 4% για αυτούς που είναι σε κυκλώματα εργασίας επί του βασικού μισθού, 2% σε αυτούς που είναι σε σταθερό κύκλωμα εργασίας, το αντίστοιχο που υπάρχει στην Αθήνα. Πρέπει να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί και για το νέο κανονισμό που θα γίνει στο νέο φορέα. Ο νέος κανονισμός είναι το Α και το Ω για τον εργαζόμενο. Έχει το πειθαρχικό μέσα. Έχει τα καθήκοντά μας. Πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί εκεί και για ακόμη μια φορά όχι να έχουμε άποψη, αλλά λόγο. Σχετικά με τον έλεγχο των ταμείων, το οποίο όντως το αφήσαμε στην άκρη, ενώ είχε γίνει Γενική Συνέλευση και αποφασίστηκε ο έλεγχος να γίνει από λογιστικό γραφείο, αυτό που προβληματίζει τον ΔΡΟΜΕ και προς τιμή τους κάποιες παρατάξεις ασχολήθηκαν όπως το ΟΔΕΟ και φέραν και λογιστές, φέραν και ορκωτόλογιστή για να δούμε τι θα κάνουμε. Προσωπικά εμένα αυτό που με προβληματίζει πάρα πολύ είναι το κόστος του ελέγχου, το οποίο βγαίνει πάνω από 100.000. Αν πούμε ότι θα κάνουμε για 15 οικονομικά έτη, για τα δύο τα ταμεία, βγαίνει πάνω από 100.000 το κόστος, το οποίο φυσικά ποσό δεν το έχουμε στα ταμεία μας για να προχωρήσουμε στον έλεγχο. Είναι πολύ δύσκολη η απόφαση για οποιαδήποτε παράταξη να πει προχωράμε στον έλεγχο και είτε να ζητήσει έκτακτη εισφορά από εσάς, από τα μέλη, είτε να χρησιμοποιήσει ένα τέτοιο ποσό το οποίο φυσικά δεν υπάρχει στα ταμεία. Σίγουρα λοιπόν σε αυτά τα 3 χρόνια έχουν γίνει λάθη, αλλά τα λάθη αυτά να είστε σίγουροι ότι δεν έγιναν ούτε με πονηριά, ούτε από αμάθεια. Έγιναν μέσα από τη δουλειά που κάναμε και όποιος δουλεύει είναι λογικό να κάνει και λάθη. Γιώργο, προς ενημέρωση 2 λεπτά. Ευχαριστώ. Συνάδελφοι, ψηφίζουμε ναι στη διαχείριση, προσέξτε λίγο αυτό που θα πω, των ταμείων για το οικονομικό έτος 2024, αυτό ήρθαμε να κάνουμε σήμερα. Να ψηφίσουμε ναι ή όχι στη διαχείριση των ταμείων για το οικονομικό έτος 2024. Αναφέρθηκε κάποια στιγμή ο Νικήτας, αν θυμάμαι καλά, να μην το χρεώσω αν δεν είναι δικό του, ότι γράφει κάπου μέσα στο Ταμείο Αρρωγής το 1993, ότι από το 1993 οφείλει να το γράφει αυτό ο ταμείας του συγκεκριμένου ταμείου. Παρ' όλα αυτά εμείς εδώ δεν ήρθαμε να απολογηθούμε για τη διαχείριση που έκανε από το 1993 μέχρι το 2023, ξέρω εγώ, οποιοσδήποτε ήταν στο Προεδρείο του Συνδικάτου. Εδώ ήρθαμε να απολογηθούμε για τη διαχείριση των ταμείων και του Συνδικάτου και του Ταμείου Αρρωγής για το οικονομικό έτος 2024. Και αν μη τι άλλο, αποδεδειγμένα με νούμερα, τα ταμεία αυτά είναι στο σωστό δρόμο. Ο δρομέας, συνάδελφοι, δεν είναι απλά χρήσιμος και σημαντικός στο Διοικητικό Συμβούλιο του Συνδικάτου, είναι απαραίτητος. Διεκδικούμε την ψήφο σας και θέλουμε να μας στηρίξετε για να έχουμε ένα καλύτερο εργασιακό μέλλον, εμείς και οι οικογένειές μας. Σας ευχαριστώ πολύ. Για την παράταξη της ΔΑΚ, ο Σαμαράς ο Γιώργος.